Λοιπόν, φάγαμε και το παστιτσάκι στο τηγάνι. Πραγματικά, Δημητράκη. Πολύ ωραία. Εντυπωσιακό. Και πάμε τώρα, είμαστε έτοιμοι να πάμε στον Αγιάννη το Ρέντι, όπου εκεί είναι ο Χρήστος Νέζος, έχει πάει να προσκυνήσει, γιατί είναι και παιδί της εκκλησίας του κατηχητικού ο Χρήστος Νέζος. Οπότε πήγε εκεί στον Άγιο Βασίλη δίπλα. Είναι καθισμένος, προσεύχεται από το πρωί. Ήρθε η στιγμή να μιλήσει και μαζί μας. Βρε τι λες, μωρέ, τι λες. Χρήστο Νέζο, are you ready? Καλημέρα. Καλημέρα. Έτσι. Πού είσαι πάλι βρετέρας. Κοίταξε, μου φτιάξατε τη διάθεση με το θέμα που με στείλατε σήμερα, γιατί πραγματικά τα Χριστούγεννα έρχονται και το έχουμε τόσο μεγάλη ανάγκη να νιώσουμε έτσι μια χαρά μέσα μας. Και γι' αυτό είναι τα Χριστούγεννα. Και έχω έρθει εδώ στο Ρέντι, που είναι η πηγή των ωραιότερων Χριστουγεννιάτικων για όλη την Ελλάδα. Από εδώ ξεκινάνε και προμηθεύονται όλα τα καλά μαγαζιά, τα ωραιότερα πράγματα που υπάρχουν για τα Χριστούγεννα. Ειλικρινά έχω έρθει στο Ζάρο, που μας δίνει πάντα και τα Χριστουγεννιάτικα στην εκπομπή μας. Παιδιά, το τι θα δείτε, Μάρκο, κοιτάξτε, δεν ξέρω πόσοι έχετε αποφασίσει να στολίσετε το δέντρο σας για να φτιάξετε τη διάθεσή σας από τώρα. Εγώ θα το στολίσω το Σάββατο, Χρήστο. Αλήθεια. Μπράβο, αγάπη μου. Εγώ τσακώθηκα με την αδερφή μου γιατί θέλω να το στολίσω και μου λέει: αν το θες, πάρτε το δέντρο στο δωμάτιό σου. Και πρέπει να σας πω ότι είχα και φίλη μου που άφηνε το δέντρο της σε ένα σημείο στολισμένο και μου έλεγε: επειδή έχω ψυχολογικά θέματα, πάω το βράδυ και να δω τα λαμπάκια και κάθομαι στο δέντρο. Το πιστεύετε? Και όμως είναι αλήθεια. Κοιτάξτε όμως τι να σας παρουσιάσω σήμερα, έτσι. Πάρτε μια εικόνα, κοιτάξτε, αλλά... Μπράβο ρε Χριστάρα, ωραία εικόνα. Έτσι για να νιώσουμε πολύ ωραία. Το έχουμε χωρίσει εδώ σε ενότητες. Ναι. Δίνουμε ιδέες για εσάς που θέλετε να ασχοληθείτε σε λίγες μέρες, σε λίγο καιρό με τη διακόσμηση του σπιτιού, τη Χριστουγεννιάτικη, και όσοι έχουν παιδιά όπως και η Έλενα, ξέρουν, αρχίζουν να το στολίζουν. Πρώτη του μήνα νομίζω είναι όλα τα ελληνικά σπίτια πια στολισμένα. Η ενότητα λοιπόν που ξεκινάω είναι το κλασικό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πού είναι το κλασικό χριστουγεννιάτικο? Έχουμε κόκκινες πολλές μπάλες, για ελάτε. Τώρα, επειδή έχουμε και περίοδο κρίσης, μπορούμε και με τα παλιά μας στολίδια να αγοράσουμε. Ναι, να τα εμπλουτίσουμε. Να τα εμπλουτίσουμε, να κρατήσουμε και τα παλιά μας για να δώσουμε έτσι μια φρεσκάδα, να μην είναι όλο το ίδιο. Εγώ στα παιδικά μου χρόνια το θυμάμαι, όλα τα ίδια είχαν. Κάτι που δεν υπάρχουν τώρα είναι vintage. Αλλά και τα vintage είναι της μόδας, να ξέρετε. Τώρα, κοιτάξτε τώρα το κλασικό χριστουγεννιάτικο δέντρο, που τι βλέπετε? Έχουμε και λούτρινα. Ναι, κλασικό πολλά λούτρινα στο σπίτι. Σίγουρα, τα παιδάκια θα έχουν. Χρήστο, μια στιγμή θα με επιτρέψεις να πω στους φίλους και τις φίλες που μας βλέπουν στο σπίτι, όποιος έχει στολίσει τώρα ήδη δέντρο, να μας στείλει φωτογραφία στο hashtag Μέγκα με μία. Εντάξει, να δείξουμε τις φωτογραφίες και θα έχουμε και. Στο Twitter λες να το τυχερό. Στο Twitter. Στο Twitter, ναι. Με hashtag Μέγκα με μία. Μαρκό, και ωραίο θέμα με το Skype. Ωραίο θέμα. Σ' άρεσε? Ναι, όχι, είναι πολύ ωραίο και για μελλοντικό. Ναι. Και να πούμε, Χρήστο, και πάλι συγγνώμη, ότι τηλεφωνήστε τώρα στο 210-66-39-200 και ένα τυχερός από εσάς θα κληρωθεί στο τέλος, θα κερδίσει ένα δέντρο σαν αυτό που βλέπουμε 2,5 μέτρων. Συγγνώμη, εγώ είμαι 82, θα είναι πιο ψηλό από μένα. 2,5 μέτρων. Έχω παραπάνω ίσως, ο κύριος Ζάρος μου λέει παραπάνω, πάνω από τα 3 μέτρα. Οπότε τηλεφωνήστε στο Μέγκα, στην εκπομπή, στο Μέγκα με μία. Αυτό λοιπόν είναι ένα κλασικό. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολύ ωραίες λάμπες. Βρίσκουμε τις πολύ ωραίες λαμπίτσες από €1. Αλλά θα σας δείξω και στη συνέχεια λάμπες που πραγματικά δεν θα έχετε ξαναδεί. Είναι συγκλονιστικά τα σχέδια που υπάρχουν. Αφήνουμε το ένα, έχουμε μείνει στην ενότητα κλασικό χριστουγεννιάτικο δέντρο, αυτό που συνηθίζεται. Πάμε σε αυτό. Εδώ λοιπόν έχουμε επέμβει με κάποια πιο στολίδια, λίγο πιο ξύλινα. Αχ, ωραία είναι αυτά. Κοιτάξτε πώς τα βλέπετε. Έλενα, πώς σας αρέσει? Έχουν προσθεθεί αυτά που βέβαια είναι σε αγγλική version. Αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι πιο οικολογικό αυτό το δέντρο, ναι, Χρήστο. Στην επόμενη ενότητα είναι θέμα οικολογικά δέντρα. Γιατί μπορούμε και μόνοι μας, αν δεν έχουμε τη δυνατότητα να αγοράσουμε πολλά οικολογικά στολίδια, να φτιάξουμε πολλά οικολογικά στολίδια. Εμείς σήμερα δίνουμε ιδέες για το πώς μπορεί να φτιάξουμε να εμπλουτίσουμε το δικό μας χριστουγεννιάτικο. Και είμαστε στην ενότητα οικολογικό χριστουγεννιάτικο δέντρο. Κοίταξε, νομίζω ότι αυτή η ιδέα θα σας αρέσει πάρα πολύ. Τι καρδούλες γι' αυτό.
Έχει καρδούλες. Κοιτάξτε, να σας δείξω ένα στολίδι. Αυτό τώρα είναι ένα στολίδι και θέλω κύριε Ζάρο να μου πείτε. Αυτό το στολίδι είναι καθαρά οικολογικό. Μπορούμε να το κάνουμε και εμείς από το σπίτι μας. Θα πάρουμε από τα κουκουναράκια, κόβουμε και με το ξυλάκι μας. Αυτό περίπου πόσο έχει, κύριε Ζάρο? Κοιτάξτε, θα σας πω και θα δείτε και κάτι έτσι, μια λεπτομέρεια. Έχει γύρω στα 3 ευρώ. Όμως, κοιτάξτε, είναι συγκλονιστικό. Είναι όλο 100% Είναι 5-6 στολίδια μαζί είναι στην ουσία. Χρήστο, να πούμε επίσης ότι αυτό μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όχι μόνο στο χριστουγεννιάτικο δέντρο μας, να το περάσουμε σε μια πόρτα, στο κόμμα μιας πόρτας. Ακριβώς, μεμονωμένο το χριστουγεννιάτικο, το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Το κρεμάμε σε κάποια στιγμή στην κουρτίνα μας, το βάζουμε και στο τραπέζι, το βάζουμε και σε μια γυάλινη πιατέλα. Άρα τα έχουμε πάνω στο δέντρο και μετά παίρνουμε και τα κάνουμε ό,τι θέλουμε και τα ξαναπάμε στο δέντρο. Σωστό, πρέπει να πούμε, έχεις δίκιο. Μάρκο, έχεις πολύ δίκιο, γιατί όπως έχουμε κρίση, όταν αγοράζουμε κάτι, γιατί το βρίσκεις αγάπη μου και το δίκιο σου, πάντα να ξέρεις, πάντα δικαιώνεται ο δίκαιος άνθρωπος. Να ξέρεις, να ξέρουμε μάλλον όλοι, ότι όταν αγοράζουμε κάτι καλό, δεν θα το πετάξουμε ποτέ, θα το κρατάμε και θα το έχουν και τα παιδιά μας. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό. Οπότε κοιτάξτε, σε αυτό στην ενότητα που έχουμε τα οικολογικά, κοιτάξτε και το γουνάκι, έχει και ένα γουνάκι εκεί. Επίσης και τα κουμπιά, είναι σημαντικό γιατί έχει και κουμπιά. Είναι ωραία αυτά. Να τα κουμπιά, συγγνώμη, να τα. Κοιτάξτε αυτό το στολίδι, αυτό είναι πιο φθηνό. Αχ, αυτό μου αρέσει πολύ. Αυτό έχει 1,5 ευρώ. 1,5 ευρώ, κοιτάξτε. Θα το αγοράσεις αυτό. Μόνο το κουμπί και το υπόλοιπο. Το κουμπί μαζί με το. Αυτό το θέλω. Σου αρέσει, Έλενα? Ναι, πολύ. Κοιτάξτε, θέλω να ψηφίσετε από εκεί, να δούμε τι χριστουγεννιάτικο δέντρο θα στολίσουμε στο πλατό μας. Ναι, από τις ενότητες μας. Τι άλλο? Εμένα μου αρέσει το οικολογικό. Περίμενε, Έλενα, περίμενε, έχω κι άλλο για σένα, θα ξεστολίσω εδώ. Κουβαρίστρα. Μην με τρελαίνεις το κουμπί. Θα σας τρελάνω, μην ανησυχείτε. Κοιτάξτε το αυτό. Είναι ωραίο και έχει και καρδιά επάνω, μου αρέσει. Δηλαδή, ό,τι ραπτικό έχουμε στην άκρη, το κρεμάμε στο δέντρο. Κουβαρίστρα, κουμπί, κουμπότρυφες. Είπες το πιο σημαντικό πράγμα. Είπες το πιο σημαντικό πράγμα. Ό,τι μας έρχεται στο μυαλό, μπορούμε να τα κάνουμε. Μπορούμε να τα κάνουμε στο λίδι. Δηλαδή, συγγνώμη, εγώ μπορώ να στολίσω τον κύριο Σεφερλή στο δέντρο που είναι το στολίδι του σπιτιού μου. Όχι, αγάπη μου, αυτό το στολίδι το έχεις μόνιμα στο σαλόνι σου. Και δεν πωλείται. Ακριβώς. Οπότε, είμαστε στο οικολογικό. Κοιτάξτε, ελάτε εδώ, κοιτάξτε. Εδώ υπάρχουν. Κοιτάξτε, αυτό είναι μοναδικό, θα το βγάλω. Αυτή η λαμπίτσα. Μάλλον να Χρήστο, μην το και δεν σπάσεις. έχει κάνει και ζημιά ακόμα. Χρήστο, μην το σπάσεις και θα πατήσουμε στα δικά χωριά. Η νέα χρονιά θα μας μπει με το καλό, γιατί δεν έχει σπάσει τίποτα ο Χρήστο, αυτή είναι μέσα σαν τις... Χρήστο, κάτσε, έκανε ζημιά σίγουρα. Μάρκο, δεν ξέρω αν. Χρήστο, αυτή είναι μέσα σαν τις χιονόμπαλες. Αυτή είναι νάτη. Τι ωραία, βρε Χρήστο. Τι ωραία. Κοιτάξτε, δεν το πετάς ποτέ. Αυτό τώρα έχει ένα λύκος είναι. Ένας λύκος μες στο χιόνι. Δεν το πετάς ποτέ εκτός αν σου σπάσει, αν είσαι ζημιάρης σαν και εμένα και σου πέσει και σου σπάσει. Έκανε ζημιά. Εγώ όχι μέχρι στιγμή δεν έχω κάνει, αλλά θέλω να σας πω κάτι. Δεν ξέρω αν καταλάβατε προχθές τη ζωντανή σύνδεση με το Μαρκουλάκι και τη Σταυροπούλου. Τι πήγε να συμβεί. Πήγε να πέσει ο οπερατέρ πίσω. Πήγε να πέσει και όταν πάνω σκηνή. Ναι, το είπε η Σταυροπούλου. Το είπε, δεν υπάρχει αυτό που έγινε. Εγώ να έχω κάτσει σε μια καρέκλα, λέω πόπο θα με πούνε και γρουσούζοι ότι γίνονται τέτοια. Όχι, πάλι σίγουρος. Μου λέει ο Μαρκουλάκης, όχι, μου λέει γιατί η Σταυροπούλου εδώ έπεσε και έσπασε το πόδι της. Αφού σε φωνάζει Βασκανέζο. Ωραία, να μείνουμε να πούμε και στους φίλους τηλεθεατές, όποιος θέλει να κάνει ποδαρικό ο Χρήστος Νέζος στο σπίτι του. Στο σπίτι του εχθρού του. Μην το κοροϊδεύεις. Να δηλώσει τις συμμετοχές. Ναι, πάμε τώρα σε ένα. Μένουμε λίγο στο οικολογικό, μάλλον όχι ακριβώς οικολογικό, αλλά είναι ένα χιονισμένο. Πολύ ωραία πράγματα. Χιονισμένο. Λευκό, ειλικρινά. Και όλοι οι φίλοι μας βλέπουν, θα πάρουν πολύ ωραίες ιδέες. Αυτό μου αρέσει εμένα. Εσένα, Χριστίνα, μου αυτό σ' αρέσει. Ναι, αυτό. Εγώ μεταξύ οικολογικού και αυτού το άλλο είναι πολύ κλασικό το κόκκινο. Το κόκκινο είναι κλασικό, γι' αυτό ξεκίνησα. Αλλά μεταξύ οικολογικού και χιονισμένου. Χιονισμένο. Εδώ το χιονισμένο, κύριε Ζάρο, εδώ στο χιονισμένο. Να σας δείξω και τον κύριο Ζάρο. Ψηφίσουμε στο τέλος. Καλημέρα, κύριε Ζάρο. Κύριε Ζάρο, τι κάνετε. Θα σας επισκεφθούμε πάρα πολύ σύντομα, σήμερα, αύριο. Βλέπετε, κύριε Ζάρο.
Πάντως, Μάρκο, είναι από τους θαυμαστές σου. Αυτό αφού έχει και παιδί και με τα παιδιά είναι μας τα λέγει πριν εδώ. Φεύγω, πάω από το χιονισμένο. Για ελάτε μαζί μου. Κοιτάξτε, αυτό που θα σας αποκαλύψω τώρα λέγεται κάντι. Κάντι, όχι. Κάντι σαν τα αγγλικά. Σαν τα αγγλικά, ναι. Να φύγουμε. Να το. Εδώ λοιπόν είναι τα ζαχαρωτά μας. Χριστουγεννιάτικο δέντρο. Κάτι. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχω και να σας τρατάρω, συγγνώμη. Έχω και να σας κεράσω. Τι ωραία που είναι. Αυτά Χριστουγεννιά. Κοιτάξτε τώρα, παιδιά. Κοιτάξτε τα τι όμορφα είναι. Είναι για να τα κρεμάσεις. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα για παιδικό δωμάτιο. Ναι. Για να βάλεις ένα δέντρο σε παιδικό δωμάτιο και να το γεμίσεις με τέτοια. Τα βλέπετε? Ναι. Κοιτάξτε, είναι κανονικά στον ίδιο. Ωραία, να, μπορείτε να σας τρατάρω. Κοιτάξτε, όλα είναι σαν να πάτε να τα δαγκώσετε. Ορίστε και το δέντρο, άλλη μια πρόταση για να διαλέξετε. Σας έχω και το ζαχαρωτό. Αυτό είναι για δωμάτιο, είναι ξεκάθαρο. Αυτό είναι για παιδικό δωμάτιο καταπληκτικό. Κοιτάξτε, υπάρχουν και πολλές γυναίκες που νιώθουν Μπάρμπι. Έχει γεμίσει η Ελλάδα. Συγγνώμη, δεν ξέρω, κακό το τώρα είπα και το ύφος. Υπάρχουν πολλές γυναίκες που νιώθουν και είναι κούκλες. Οι περισσότεροι νιώθουν Μπάρμπι. Μόνο μία νιώθει μπάρμπα, η Βάνα. Επίσης εδώ, αυτό το κομματάκι πάστα πόσο έχει μια πάστα από αυτή? Γύρω στα 2 ευρώ. Αυτή είναι γύρω στο 1,5 με 2 ευρώ. Χρήστο, το συγκεκριμένο δέντρο θέλει ψυγείο. Ναι. Νομίζω. Μάρκο. Βρε, του αρέσει να του αρέσει Ψυγείο, ναι, είναι για αυτό. κάτι ωραίο. Σας άρεσε και αυτό, Ναι, το κάνει. Και τώρα έχω και μια κάτι όμως από εκεί και πήγαινε και καπαλού. Έχω την τελευταία ενότητα που είναι για αυτούς που νομίζω ότι αυτό ταιριάζει στη Χριστίνα. Είναι γκλάμουρου, είναι χλειδί. Είναι να κατεβαίνεις από μια σκάλα ως Σκάρλετ Οχάρα. Σκάλετ Οχάρα. Ναι, μπράβο, Σκάρλετ Οχάρα. Επειδή υπάρχουν και πάρα πολλές τέτοιες που έχουν μεγάλα σπίτια και θέλουν πολύ τον γκλάμουρ και την κλειδί, χρυσό και αστιμή και με κρεμασμένο δέντρο. Κάπως περιμένει στην άκρη της σκάλας ο Νέτζος θα είναι Σκάλετ Οχάρο. Με τα μάτια μου. Εδώ λοιπόν αυτό το δέντρο είναι μια πρόταση βέβαια και για τα χλιδά, τα σπίτια και τα πολύ ακριβά. Βέβαια δεν είναι πολύ ακριβό το δέντρο, προς Θεού μην τα... Είναι ανάποδο. Όμως είναι εκτός από το περίεργο που θα εντυπωσιάσει όταν θα έχετε καλεσμένους για τους κάνετε το τραπέζι και θα εντυπωσιαστούν γιατί είναι ένα δέντρο κρέμεται από πάνω. Είναι πολύ χρηστικό. Για όσους έχουν στο περιορισμένο χώρο, τραβάνε μια καρεκλίτσα, μισό λεπτό. Μην με δείχνεις. Και κάθονται πάνω από το δέντρο. Μην με δείχνεις, ρε. Εκεί. Παίρνεις και την καρέκλα σου. Παίρνεις και την καρεκλίτσα σου, στη βάρη και είσαι και δίπλα στο δέντρο σου. Και να σου πω κάτι, και Χρήστο, και να σου πω και κάτι. Τόσο καιρό προβληματιζόμασταν πώς θα πάρουμε τη σκάλα να ανεβούμε πάνω να βάλουμε το αστέρι την κορυφή. Τώρα το κουμπώνεις από κάτω. Ναι, αλλά σε ρωτάω εγώ, τη φάτρη μου τη βάζεις? Στην κορυφή. Κοίταξε. Άρα η σκάλα χρειάζεται. Σωστό. Τη φάτρη τη βάζεις σε ένα άλλο σημείο πιο κοντά. Να μην είναι και πολύ κάτω να πέφτουν τα παιδάκια. Στο δέντρο είναι γείτονα. Ναι, σε άλλο δέντρο. Τη βάζεις σε ένα, όχι, δεν τη βάζεις κάτω από το δέντρο, τη βάζεις επάνω σε ένα σερβάνι. Και βάζεις ένα βελάκι στο δέντρο, φάτρη προς τα εκεί. Και διακοσμητής. Αυτό είναι. Χρήστο, είσαι Θεός. Είσαι Θεός, αγόρι μου. Ευχαριστούμε λοιπόν το διακοσμητή. Κάτι έχει, πες μου. Κοιτάξτε, θα σας έρθω με πρόταση μια μέρα και θα σας φτιάξω, θα σας κατασκευάσω, θα σας φτιάξω ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο πανφθηνό εγώ. Το να είναι κλεπτισμένο, θέλω, δεν να έχει τίποτα ξούφτια. Όχι, αγάπη μου, με τα πιο ευτελή πράγματα που έχει ένα σπίτι μιας οικογένειας. Θα σου κάνω ένα χριστουγεννιάτικο. Την Παρασκευή. Όχι αυτή, θα δούμε, μπορεί. Όμως να σας δείξω και το δώρο. Το δώρο βέβαια. Γιατί ήδη έχουν σπάσει τα τηλέφωνα. Μάλιστα. Να βαστε, είναι πάνω από το ύψος μου. Άρα είναι 2,5 μέτρα. Ναι, γιατί γελάτε με παιδιά. Η Χριστίνα πολύ έτοιμη σήμερα. Χριστινάκι μου, γιατί γελάς αγάπη. Κοίταξε τι δέντρο θα δώσουμε. Πολύ Ο κύριος Ζάρος εδώ μου το έχει κοιτάξει. Πάει το δέντρο, το πήρα και έφυγα για τον τηλεθεατή μας. Μέχρι το τέλος της εκπομπής τηλεφωνήστε στο 66-39-200 και θα κληρώσουμε αυτό το δέντρο που δείχνει ο Και Χρήστος. θέλω κλείνοντας πρέπει να σας πω
Εγώ το έψαχνα γιατί εγώ είμαι σαν ένας απλός τηλεθεατής. Έψαχνα πάρα πολλά χρόνια για να βρω ένα ωραίο δέντρο να πάρω για να το κρατήσω φόρο ζωής. Δεν πήγαινα να πάρω ένα. Ότι το βρισκά το έψαχνα 3 χρόνια. Ειλικρινά. Και πήρα. Γι' αυτό πρέπει να προσέξουμε λιγάκι να πάρουμε ένα ωραίο δεντράκι. Και εγώ φεύγω, γεια σας για τον τηλεθεατή. Α, επίσης κοιτάξτε τη διαφορά αυτού πριν κλείσω, γεια σας. Από κάτω, όχι, το όχι. Να το, κοιτάξτε. Τώρα θα γίνει ζημιά. Τώρα θα γίνει ζημιά. Πάρε το μηδέν. Δεν γίνεται ζημιά, μην ανησυχείς. Αυτό κοιτάξτε, το βλέπετε. Μόνο Ζάρος τα έχει. Έλα, γεια σας, έρχομαι. Γεια σας, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς πάσε και αυτό. Δεν ήταν μεγάλο κακό. Το παίρνω και φεύγω, γεια σας. Στην εκπνοή τρασμάζει. Χρήστος Δέος μοναδικός στο κατέστημα του δεντράκι, μισό θα το φέρει εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε, ευχαριστούμε τον κύριο Ζάρο, πραγματικά πολύ ενδιαφέρον το θέμα που μας έδειξε ο